Ιούλιος μήνας, μέσα στο λιοπύρι. Τα παιδιά στα καραγκουνοχώρια έτρεχαν, σέρνοντας τα λιγνά ξυλοπόλυτα ποδαράκια τους στον παχύ κουρνιαχτό. Όποιον δεν έσυρε τα γυμνά του πόδια σε εκείνον τον κουρνιαχτό, δεν ξέρει από απολότητα. Πάνω σε εκείνα τα ποδαράκια έρεαν ξεραμένα αυλάκια από τα ζουμιά του καρπουζιού που είχαν φάει για να απαλύνουν την κάψα ενός ακόμα ανιαρού καλοκαιριάτικου μεσημεριού. Σοριασμένα στην αποθήκη του παππού μας, καρπούζια και πεπόνια, περίμεναν να τα ξεκυλιάσουμε με το μαχαίρι, που ποτέ δεν μας απαγόρεψε να κρατάμε. Ούτε σκέψη πως μπορούσε να γίνει επικίνδυνο παιχνίδι στο χέρι μας. Τα μαχαίρια για μας υπήρχαν για να κόβουν καρπούζια. Κόβαμε, ώσπου να πετύχουμε το πιο δροσερό καρπούζι και το πιο γλυκό και μοσχοβολιστό πεπόνι. Τα περισσεύματα τα αναλάβαναν οι κότες, τα γουρούνια, ο γάιδαρος και οι αγελάδες. Όλα τα ζωντανά είχαν το μερτικό τους. Και εκεί στην αποθήκη γεννιόταν τα σχέδια για τη βαραδιά που θα ακολουθούσε. Δημιουργούσαμε 100 παιχνίδια μέσα από το μυαλό μας. Και τα μαχαίρια άδειαζαν μεγάλα καρπούζια που στείνονταν στους δρόμους μόλις βράδιαζε. Με ένα κερί αναμένο στα σπλάχνα τους και έδειχναν το φοβερό του στόμα με τα δόντια στις γριές που γύριζαν από τη γειτόνισσα και στους παππούδες που επέστρεφαν από το καφενείο. Είστε μετά να βάλουμε φωτιά στις σακούλες από τα λιπάσματα? Ναι, έλεγαν πάλι όλοι. Και μαζεύαμε όσες σακούλες βρίσκαμε, κρυφά, διότι αυτό ήταν απαγορευμένο παιχνίδι. Και τις βάζαμε φωτιά για να τις βλέπουμε όσο καίγονταν, να ανασηκώνονται και να πετούν κάνοντας κύκλους πάνω από τα κεφάλια μας. Καμιά φορά μάλιστα προσγειώνονταν απότομα και κόλλαγαν πάνω σε κάποιο πόδι χέρι. Και αν γινόταν αυτό, ξέραμε πως είχε ξύλο σε λίγο. Αλλά ποιος νοιαζόταν τότε? Οι υπτάμενες σακούλες κουβαλούσαν όνειρα. Ύστερα λέγαμε, είστε να ανάψουν μια μπαρμπαρόνα το βράδυ στο σταυροδρόμι? Ναι, έλεγαν πάλι όλοι. Και έτρεχαν πέρα δόθε τα ποδαράκια και σόριαζαν ό,τι ξύλο έβρισκαν στη μέση στο σταυροδρόμι. Κανείς όμως δεν περνούσε από το σταυροδρόμι, καμία απαγόρευση. Όλα ήταν δικά μας. Και οι δρόμοι, και οι βραδιές, και τα παιχνίδια και τα όνειρα. Σε αυτό μερικές φορές συμμετείχαν και οι μεγάλοι, κουβαλώντας μεγαλύτερα ξύλα, διότι και εκείνοι αγαπούσαν τις φωτιές. Και ύστερα, σαν βράδιαζε καλά, άναβε η μεγάλη φωτιά, η μπαρμπαρόνα. Έπιαν όλο το σταυροδρόμι και έφταναν οι γλώσσες να γλύφουν τα αστέρια. Και γεννιόταν τότε μια χαρά, μια άγρια χαρά μέσα στις ψυχές μας. Οι σπίθες της ήταν τα όνειρα των παιδιών και οι κάφτρες της, οι καημοί και οι θλίψεις των μεγάλων. Και τώρα που όλα απαγορεύονται και τίποτε δεν είναι δικό μας, πώς να κάνουμε όνειρα? Και πού να γίνουν στάχτη οι θλίψεις και οι σκοτεινές μέρες πού να καούν? Ο ρυθμός ετούτος κυλά στο αίμα μας, βαρύς σαν τη ζωή εκείνων των χρόνων και δωρικός σαν τις καραγκούνες που τον χόρευαν κάποτε. Σήμερα έσβησε κι αυτός μέσα στην αισθητική φτύνια που κυριαρχεί. Το παραπάνω κείμενο μας έστειλε κάτοικος από την Ιταία Καρδίτσας.